Χαρά σε όλη την παρέα. Στο προηγούμενο βίντεο ανοίξαμε μια μεγάλη συζήτηση για τις παγίδες στην αγορά ταξιδιωτικής μοτοσυκλέτας. Πριν ξεκινήσω το σημερινό θέμα, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Αυτό το κανάλι αναπτύσσεται συνεχώς από αληθινούς αναβάτες. Ανθρώπους που τους αρέσει μόνο η αλήθεια και όχι τα πληρωμένα reviews. Εδώ μοιραζόμαστε πραγματική εμπειρία, βιώματα από πραγματικές συνθήκες και είμαστε όλοι εδώ για να βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Αν λοιπόν νιώθεις κι εσύ ένας από εμάς, πάτα το κουμπί της εγγραφής για να δώσεις κι εσύ δύναμη σε αυτή την προσπάθεια. Κάθε εγγραφή είναι μια επιβεβαίωση ότι η αλήθεια στον δρόμο έχει ακόμα αξία. Γίνω ο επόμενος της παρέας μας που θα βοηθήσει να φτάσει αυτή η γνώση σε κάθε νέο αναβάτη εκεί έξω. Πριν ξεκινήσουμε το σημερινό θέμα, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς. Φτάσαμε τους πρώτους 100 στην παρέα μας. Για κάποιους μπορεί να ακούγεται μικρός αριθμός, αλλά για εμένα είναι 100 άνθρωποι που επέλεξαν να ακούσουν την αλήθεια και όχι ένα διαφημιστικό σποτ. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Αυτό το κανάλι το ξεκίνησα με ένα σκοπό: να βοηθήσω τον νέο αναβάτη να ξεφύγει από τις ταμπέλες και τις στάμπες στα ντεμπόζητα. Στο προηγούμενο βίντεο, ένας φίλος από την παρέα μας έστειλε ένα μήνυμα ότι το βοηθήσαμε να βγει από το φαύλο κύκλο της τέλειας μηχανής και επιτέλους κατέληξε σε αυτό που πραγματικά χρειάζεται. Αυτό ακριβώς είναι το νόημα. Δεν είμαι εδώ για να το παίξω δάσκαλος, αλλά για να μοιραστώ όσα έμαθα και μαθαίνω ακόμα, και τα καλά και τα λάθη μου, ώστε να γλιτώσετε από κάτι ασήμαντο και γνώριμο για πολλούς, αλλά για αυτόν τον έναν φίλο να μην την πατήσει πριν κάνει κάποια κίνηση που θα μετανιώσει μετά. Όσα θα ακούσετε σε αυτό το βίντεο δεν είναι κανόνες γραμμένοι σε πέτρα, αλλά η προσωπική μου άποψη και όσα έχω μάθει ο ίδιος. Επειδή όμως ο δρόμος είναι μεγάλος και κανείς δεν τα ξέρει όλα, αν δείτε ότι ξεχνάω κάτι ή αν έχετε μια διαφορετική εμπειρία που μπορεί να βοηθήσει ένα νέο αναβάτη, σας παρακαλώ γράψτε κάτω στα σχόλια. Η παρέα μας μεγαλώνει μέσα από τη δική σας συμμετοχή. Ένας φίλος στα σχόλια πρότεινε να κάνω ένα top 5 με τις καλύτερες μηχανές. Θα το κάνω στο επόμενο βίντεο. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, ένιωσα την ανάγκη να μοιραστώ μαζί σας κάτι που θα σας γλιτώσει από πολύ κόπο, απογοήτευση και κυρίως χαμένα χρήματα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Το σχολείο των κυβικών. Η μηχανή. Η εικόνα σου λέει ότι αν δεν έχεις 1200 κυβικά και 150 άλογα δεν μπορείς να πας ταξίδι. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ψέμα. Αν είσαι ένας αναβάτης, η ανάγκη σου είναι να μάθεις μηχανή και όχι να σε φοβίζει η μηχανή. Αν δεν έχεις ποτέ μηχανή ή έρχεσαι από παπάκι, το να πας κατευθείαν σε μια βαριά adventure είναι λάθος. Πρέπει να συνηθίσεις τη δύναμη, αλλά κυρίως τη διαχείριση του βάρους στις χαμηλές ταχύτητες, στις αναστροφές, στο παρκάρισμα και θα μου πεις τώρα το λέω εγώ με το TRK που είναι από τα πιο βαριά στην κατηγορία. Θα το αναλύσω σε μελλοντικό βίντεο τους λόγους που την επέλεξα, ερχόμενος φυσικά από μικρή μηχανή. Το ιδανικό σχολείο είναι η κατηγορία 500 και 650 κυβικών. Είναι οι μηχανές που έχουν αρκετή δύναμη να σε ταξιδέψουν με 120-130 χιλιόμετρα την ώρα ξεκούραστα και μπορούν να σου δώσουν την αυτοπεποίθηση. Ξεκινάς από εκεί, συνηθίζεις και μετά ανεβαίνεις, αφού πρώτα εξοικειωθείς πλήρως μαζί της. Μη βιάζεσαι να δείξεις έμπειρος πριν γίνεις. Και για να το πάμε ένα βήμα παραπέρα, σκεφτείτε και το οικονομικό κομμάτι. Μια μεσαία μηχανή και λιγότερη βενζίνη. Και έχει φθηνότερα σέρβις. Και τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ότι σου περισσεύουν χρήματα για να κάνεις περισσότερα ταξίδια. Η εικόνα σου λέει να δώσεις όλα σου τα λεφτά σε μια ακριβή δόση και μια μεγάλη μηχανή που θα κάθεται στο γκαράζ. Η ανάγκη σου λέει να έχεις μια μηχανή που σου επιτρέπει οικονομικά να γυρνάς στον κόσμο κάθε Σαββατοκύριακο. Αυτό είναι το πραγματικό κέρδος. Και τώρα περνάμε στη στρατηγική των πρώτων χιλιόμετρων. Βλέπω άτομα που παίρνουν τη μηχανή και την επόμενη εβδομάδα σχεδιάζουν να πάνε από την Αθήνα στη Ρώμη. Παιδιά, το ταξίδι θέλει προπόνηση. Δεν είναι ότι επειδή το έχεις κάνει με αυτοκίνητο γίνεται και με μοτοσυκλέτα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Ξεκινήστε με μικρές αποστάσεις, 150-200 χιλιόμετρα, για να μάθετε να προσαρμόζεστε στα στοιχεία της φύσης. Δεν υπάρχει άνεση το κλείνω τα παράθυρα, δεν βρέχουμε και βάζω κλιματιστικό. Σε αυτές τις αποστάσεις θα μάθεις να προσαρμόζεσαι. Θα καταλάβεις αν η σέλα σου είναι σκληρή, αν ο αέρας σε χτυπάει πολύ στο κράνος και αν το σώμα σου κουράζεται. Όσο μεγαλώνεις την απόσταση σταδιακά, αρχίζεις να βλέπεις τι είναι πραγματικά απαραίτητο να έχεις μαζί σου. Όταν ξεκινάς, έχεις την τάση να φορτώνεις τα πάντα για καλό και για κακό, και στα πρώτα 200 χιλιόμετρα θα καταλάβεις ότι αυτό το επιπλέον βάρος απλά σε κουράζει σωματικά. Επηρεάζει το κράτημα της μηχανής και σου κλέβει τη χαρά της οδήγησης. Υπάρχει όμως και η πνευματική κούραση που δεν λογαριάζει κανείς στην αρχή. Στο αυτοκίνητο, αν αφαιρεθείς για ένα δευτερόλεπτο, είσαι σε ένα προστατευμένο κουτί. Στη μηχανή το μυαλό σου δουλεύει στο 100%. Σκανάρει συνεχώς την άσφαλτο για λακκούβες ή για αριστερά σημεία, υπολογίζει τις στροφές, προσέχει τις κινήσεις των αυτοκινήτων. Στα πρώτα σου ταξίδια, αυτή η πνευματική εγρήγορση σε εξαντλεί μετά από μερικές ώρες. Ξεκινώντας με μικρότερες αποστάσεις, εκπαιδεύεις το μυαλό σου να επεξεργάζεται αυτές τις πληροφορίες χωρίς να παθαίνει υπερφόρτωση. Έτσι, το ταξίδι παραμένει απόλαυση και δεν μετατρέπεται σε δοκιμασία. Η παγίδα του καιρού και η ψυχολογία του αναβάτη. Και μιας και μιλάμε για τα πρώτα χιλιόμετρα, ας μιλήσουμε για τον καιρό. Η εικόνα στα social media δείχνει πάντα ηλιακάδες, ανοιχτούς δρόμους και τέλεια ηλιοβασιλέματα. Στην πραγματικότητα, κάποια στιγμή στον δρόμο θα σε πιάσει βροχή, θα φας κρύο και δυνατό αέρα.
Αν είσαι μακριά από το σπίτι σου και δεν το έχεις ξαναζήσει, μπορεί στην αρχή να σε πιάσει ένας μικρός πανικός. Η συμβουλή μου είναι η εξής. Στα πρώτα σου κοντινά ταξίδια, αν δεις μαύρα σύννεφα, μην γυρίσεις αμέσως πίσω. Είναι η τέλεια ευκαιρία να δοκιμάσεις τα διάβροχά σου, να δεις πώς συμπεριφέρονται τα λάστιχά σου στο βρεγμένο δόστρωμα και να μάθεις να οδηγείς με απαλές προοδευτικές κινήσεις. Όταν μάθεις να μην φοβάσαι τη βροχή, ξεκλειδώνεις ένα ακόμα επίπεδο αυτοπεποίθησης. Θα λες, βρέχει, δεν πειράζει, έχουμε σωστό εξοπλισμό, πάμε. Και σε αυτή τη θετική στάση αλλάζει όλη σου ταξιδιωτική ζωή. Πάμε τώρα σε ένα θέμα που πονάει. Οι βαλίτσες. Πολλοί λένε ότι οι 3 αλουμινένιες βαλίτσες είναι μόνο για τη μόδα. Θα διαφωνήσω εν μέρει. Αν ταξιδεύεις δικάβαλο, οι 3 βαλίτσες δεν είναι εικόνα. Είναι απόλυτη ανάγκη. Πρέπει να χωρέσεις 2 κράνη όταν σταματάς για μια βόλτα, τα ρούχα 2 ανθρώπων, τα διάβροχα, εκεί δεν χωράνε εκπτώσεις. Όμως, αν είσαι μόνος σου και πας μια εκδρομή 2 ημερών, χρειάζεσαι όλο αυτό το ογκώδες σύστημα. Η εικόνα λέει ναι, δείχνεις πιο ταξιδιάρης. Η ανάγκη λέει όχι. Ένα softbag ή μόνο η πίσω βαλίτσα αρκεί. Μη φορτώνεις άδικα κιλά που θα σε παιδέψουν στο πρώτο σου στενό ή σε μια χωμάτινη διαδρομή. Σκεφτείτε κάτι άλλο πρακτικό. Τον όγκο και την αεροδυναμική. Όταν βάζεις 3 μεγάλες βαλίτσες, η μηχανή σου πίσω γίνεται αρκετά πλατιά. Αν χρειαστεί να κινηθείς μέσα σε μια πόλη, να περάσεις ανάμεσα από σταματημένα αυτοκίνητα ή να ελιχθείς σε ένα στενό νησιωτικό νησοκάκι, το τριβάλιτσο σε επηρεάζει σημαντικά. Επίσης, στο δρόμο λειτουργεί σαν αλεξίπτωτο. Αν έχεις δυνατό πλευρικό άνεμο, οι βαλίτσες πιάνουν τον αέρα και νιώθεις τη μηχανή σου να κουνιέται. Πράγμα που μπορεί να τρομάξει ένα νέο αναβάτη. Γι' αυτό λέμε, βάλε βαλίτσες μόνο όταν η ανάγκη, όπως το τέρι σου, το απαιτεί. Όταν είσαι μόνος, κράτα τη μηχανή στεγνή, ελαφριά και ευέλικτα σε ανταμείψει στην οδήγηση. Τώρα πάμε σε ένα θέμα του ακριβού εξοπλισμού. Πριν πάμε στον επίλογο, θέλω να θίξουμε άλλη μια παγίδα, τον εξοπλισμό, το αναβάτη. Πολλοί νέοι αναβάτες πιστεύουν ότι αν δεν δώσουν μια περιουσία για κράνος και επώνυμα μπουφάν, οι παντελόνια δεν είναι ασφαλείς να βγουν στην εθνική. Αυτό είναι λάθος και πολλές φορές αποθαρρύνει κόσμο το να ξεκινήσει τα ταξίδια. Η ασφάλεια δεν μετριέται με το πόσο επώνυμο ή ακριβό είναι ένα μπραντ, αλλά με τις επίσημες πιστοποιήσεις. Υπάρχουν εξαιρετικά κράνη και μπουφάν στην αγορά σε πολύ λογικές τιμές που προσφέρουν κορυφαία προστασία. Μη περιμένεις να μαζέψεις μια περιουσία για να πάρεις την ακριβή μάρκα που είδες ένα διαφημιστό. Πάρε ένα σωστό πιστοποιημένο βασικό εξοπλισμό, νιώσε ασφαλής και βγες στον δρόμο. Η εμπειρία κερδίζεται πάνω σε σέλα και όχι κοιτάζοντας τα καρδελάκια του τιμών. Κλείνοντας, θέλω να θυμάστε τα εξής. Ο εξοπλισμός και η μηχανή είναι τα εργαλεία για να δούμε τον κόσμο. Μη γίνεστε σκλάβοι των εργαλείων σας. Στήστε την εμπειρία σας βήμα-βήμα. Μη φοβάστε να ξεκινήσετε σε μια μικρή μηχανή με λίγα πράγματα. Η εμπιστοσύνη στον εαυτό σου χτίζεται στον δρόμο και όχι στη βιτρίνα της αντιπροσωπείας. Επειδή ξέρω ότι περιμένετε προτάσεις, στο επόμενο βίντεο θα αναλύσουμε το top 5 με τις μηχανές που θεωρώ ιδανικές για να μπει κάποιος σωστά στον κόσμο του ταξιδιού. Πριν κλείσουμε, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια. Εσείς που ξεκινάτε τώρα, τι σας δυσκόλεψε περισσότερο στην πρώτη σας βόλτα, το βάρος της μηχανής ή το πώς τη φορτώσατε? Θα τα πούμε κάτω στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, καλά και ασφαλή χιλιόμετρα σε όλους.